Καλημέρα και καλωσορίσατε στο Γαμίσι Show. Σήμερα θα δούμε πώς χαμάμε 3 άντρες. Ωραία, θα αρχίσουμε. Πάμε παιδιά! Σταμάτα, γαμώ την πουτάνα σου, γαμώ! Αρχίδι, γαμώ την πουτάνα σου! Έχει κρύψει όλη γαμώ το! Δεν μπορεί να μπει άλλο ματιά! Κολλάτε πάμε, κρυψέτε, γαμώ! Σφήνωσα εγώ στο δέντρο. Μάντεψε. Κάτσε παιδιά, τόση ώρα πώς με ακούτε? Κανονικά. Μπορείς να κάνεις overclock το ίντερνετ σου και δεν μπορείς να βάλεις ένα voice changer. Τώρα το έβαλε. Ο βρω που βρίσκεται στο πάνω του ωκεανού. Καταλαβαίνετε τι λέει. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μπλέικ. Θα μείνετε τώρα, πώς είναι? Βρε κορίτσι! Έχει φωνή κοριτσιού, απλά μια άσχετη. Όχι, πρέπει να πληρώσεις για premium για να έχεις φωνή κοριτσιού. Πώς θα ακούτε για έτσι? Κατευθείαν να λειτουργεί για πιο λίγο. Και φοβάμαι το ακούσω. Κάτι έστειλε στην ομάδα. Θα το δώσω λίγο, Γιάννη. Πες μου. Δάστο, δεν ξέρω τι φάση. Γιάννη ρε Ιωάννα τη λένε. Ποια Γιάννη μου ρε μωρή Ιωάννα? Μου δίνεις το τηλέφωνο σου. Ωραία, σου το πω. Έλα πες, γράφω. Όχι. Λοιπόν... Είναι... Όχι! Με σκάμαρε! Είναι 697. Δεν το θέλω! Δικό μου ή από μένα? Από σένα, μπρο. Δείξεις πόσο αγχώθηκα. Εγώ πάντα το κρατάω το καντήλι έτοιμο, να ξέρεις. Και όταν γίνει... Ρίχτω τώρα! Γαμώ την Πανάγια! Είμαι ο Μπλέικ. Πώς πάει παιδιά, είμαι ο Μπλέικ. Πώς πάει παιδιά, καλά. Πώς πάει παιδιά, καλά. Λόγω την πουτάνα σας, σπάει. Την έχω μακριά τη φωνή μου, εγώ την έχω κοντά τη φωνή μου, γι' αυτό. Δεν ξέρω. Κάσε ρε, η γκέρλ. Σταμάτε να μου την πουτάνα σου. Όχι, δεν είναι όπως της. Χίλια μου κρυούνται και συνεννοούνται. Αρχίδια μου κρυούνται και το όντα του καμάει. Νιώθω σαν τον Λάι και τον τρανό να μου κάνει σεξ και βγάλει εμένα. 14 με βάρη πάντοτε μαζί μακάρι. Και την έφερε από το Lidl αυτή τη ρήμα, αλλά... Γιάννη, αυτό δεν τρως backshots. Τελεία και παύλα. Τέλεια! Έχεις μπει στο backshot. Έχεις μπει στο backshot list. Κοίτα το τρελεράκι ρε. Τι έκανε τον καημένο τον Γιάννη Σνάι. Wilson. Lo siento, Wilson. Γιάννη, πώς πάει ρε? Τι ρε μπρο, τι θες να κάνω? Στο τρελοκομείο. Θα τρέβα! Κάτσε, έχω κι άλλο τραγούδι τώρα, κάτσε τώρα εντάξει, τώρα δεν γίνεται, έλα. Τώρα με έπιασαν τα καλά. Έτσι.
Τσουτσού μου πήγε χοντρά, τώρα την έφαγα βαθιά και εσύ μου τον παίζεις με vibrator. Γιάννη, τι λες? Πάμε να το παίξουμε με μαύρους, με μαλακά. Άρχισε να το παίζεις. Ψόλι, ψόλι. Θα σου πω με συντομία. Αφού κάθε που έχω βάλει αυτό το μουσική. Το όνομα μου. Αφού κάθε που έχω βάλει αυτό το μουσική. Μπρο, τι ακούγεται από το μικρόφωνο του Γιάννη? Can you be silent? Can you see the car? Να, σμάκο, ένα. Δεν θα ακούς. Can you beat the bracket? Ακούς. Δεν ακούω. Can you feel? Can you feel? Να, σμάκο, θες να κάνω άλλο. Ching chong bing bong, freestyle! Rocket nigga Bumblebee! Σήμερα παιδιά θα δούμε το πουλί του άντρα μου. Twitch Tycoon! Noob! Bro streamer! Be my mommy. Bet. Mommy, give me pussy, give me pussy, για μου την πανα... Τι λέει? Παναχαϊκή μαλάκα.